Λοιπόν, είσαστε όλες σπόροι στο έδαφος. Τι πάθανε, τις ψέχασε? Είναι σπόροι στο έδαφος, λέει. Καλά, εγώ δεν βλέπω, αλλά εσύ δεν ακούς. Εσένα πώς σε λένε στο χωριό σου, Ζουμπουλία κουφή? Και σιγά σιγά φυτρώνετε. Μεγαλώνετε και γίνεστε περήφανα και ψηλόλιγνα στάχια που απολαμβάνουν τον καυτό ήλιο του καλοκαιριού. Μπράβο, μπράβο, έκτακτο. Θα περάσει τώρα και αλωνιστική μηχανή να τις στερήσει όλες. Γιατί δεν μας κάνει καμιά. Σηκωθείτε εσείς να φύγουμε. Άιντε, την καλύτερη δουλειά έκανε ο Σπύρος που δεν ήρθε. Πάμε καλά, φύγουμε από εδώ. Από πού ακούγεται αυτό? Γιαγιά! Εδώ! Τι είναι αυτό? Μπαγλαμάς. Μ' αρέσει που το λες σαν να είναι το πιο φυσικό πράγμα στον κόσμο. Γιατί τι το αφύσικο έχει? Τι δουλειά έχεις εσύ, ρε γιαγιά, με τον παγλαμά? Παιδάκι μου, δεν σου είπα τις προάλλες ότι πήγαμε τη Θεοπούλα και γραφτήκαμε στο οδείο? Δεν με προσέξετε να σου μιλάω. Προσπαθώ, δεν είναι πάντα εύκολο. Γραφτήκαμε λοιπόν και ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε όργανο. Γιατί, βρε γιαγιά, τώρα τι το θέλατε το οδείο? Κακό είναι που ασχολούμαστε με τη μουσική. Γιατί δεν πήγατε στη χοροδία της εκκλησίας, να μην σας έχω και όλη την ώρα μες στα πόδια μου? Α, η χοροδία της εκκλησίας είναι πασέ. Τα γαλλικά βλέπω, τα εμπεδώσαμε. Ακριβώς. Γι' αυτό ξεκινήσαμε οδείο. Όπου να έρχεται και η Θεοπούλα για εξάσκηση. Και τι δηλαδή, θα διαβάζω εγώ μέσα και εσείς έξω θα παίζουν τα μπαγλαμαδάκια? Ένα μπαγλαμά έχουμε. Η Θεοπούλα δεν μαθαίνει μπαγλαμά. Τι μαθαίνει? Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί? Έχω εξεταστική, έχω διάβασμα. Πώς το λένε, θέλω ησυχία, δεν το καταλαβαίνετε? Δεν φταίω εγώ, Σπύρο μου. Η κοντή απαθεωτήτηδα δεν μπορεί, λέει, τη φασαρία. Τόσα χρόνια περίμενε να αρρωστείς και δεν αρρώστανε. Τώρα το έπαθε. Τη σκοτώνεις ή δεν τη σκοτώνεις? Τη σκοτώνεις! Γιαγιά, ξέχνα το. Αφού έχει οτίτιδα η άλλη. Και πρέπει να πάθω κι εγώ. Καταρχήν, πού τα βρήκες εσύ τα λεφτά να αγοράσεις τράμς? Πουλήσαμε τα μπέλια στο χωριό. Πάνε τα μπέλια! Πάνε! Θεοπούλα, μάζεψτα και φύγε τώρα. Και πάρε και το ζαμπέτα μαζί σου. Και πού θα πάμε? Στη Βύση, στη Βανδία, στην Κοκκίνου, όχι εδώ πάντως. Τηλέφωνο! Ναι. Έλα, η Αγγέλα είμαι. Τι νέα, βρήκατε καμία? Μπα. Εσύ? Για τα καλυστία δεν βρήκα, για τη Eurovision αν θέλετε έχω κάτι να σας στείλω. Πού να τη βρω, ρε Αγγέλα, μες στο σπίτι, ουρανοκατέβατη θα έρθει? Άμα το κρατάς από την άκρη, κάνει μεγαλύτερη φασαρία. Έλα. Στου Φώτη είμαστε, θα έρθεις? Δεν το είχα σκοπό, αλλά έτσι όπως γίναμε εδώ πέρα θα έρθω. Έλα, γεια. Δεν είπα να τα μαζέψετε? Κουδούνι! Ρε, τι τραβάω! Γεια σας. Ήρθα για τα κοινόχρηστα. Ποια είναι αυτή? Ρώτα τι να σου πει. Γιατί γελάτε, ποια είναι, μένει εδώ στην πολυκατοικία? Είναι η εγγονή της διαχειρίστριας. Ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα που ήσουν στο Κάβι. Άνοιξε την πόρτα και ρώτα τι πώς τη λένε. Έχει αστείο όνομα. Όχι, όχι, Σπύρο μου. Ρώτα την όμως. Ωραία κοπέλα, Πολύ. Και άμα αρχίσει να μιλάει, να δεις τι ωραία που είναι. Είναι καμιά χαζή, λέει βλακίες. Όχι, όχι, Σπύρο μου, μια χαρά είναι. Άνοιξε την πόρτα στο κορίτσι. Για τα κοινόχρηστα σας είπα ότι ήρθα. Καλώς το κορίτσι μου. Έλα, πέρασε μέσα. Έλα μέσα, έλα μέσα. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά, καλά είμαι. Τη Θεοπούλα τη θυμάσαι? Ναι, βέβαια, γνωριστήκαμε τις προάλλες. Πώς είστε, κυρία Θεοπούλα? Για μια χαρά μιλάει. Καλά, δεν περίμενε. Από εδώ, ο εγγονός μου. Γεια. Με λένε Σπύρο. Χάρηκα.
Εσένα πώς σε λένε? Και στρίβεις. Γύρω-γύρω, 7 φορές. Και μετά. Και. Ψηλά, ψηλά, ψηλά. Τι κάνετε? Τίποτα. Μας έστειλε μήνυμα ο Σπύρος. Και τι λέει? Έρχομαι αμέσως. Έχω βρει την τέλεια υποψήφια, απλώς υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Τι προβληματάκι? Δεν λέει. Hello, you like the yanga? Yes, I like. Love a little boy. 1, 2, 3, 4, 5. I love a little boy. 1, 2, 3, 4, 6. 20 for the rico, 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 20. Γεια σας. Γεια! Αυτή είναι? Ναι. Καλά, αυτή είναι κούκλα. Σαν άγγελος. Πώς σε λένε, κορίτσι μου? Αμαλία. Τι είπε? Αμαλία. Δεν είπε Αμαλία, κάτι άλλο είπε. Ναι, αλλά Αμαλία ήθελε να πει. Και γιατί δεν τα πετάτε? Γιατί δεν μπορεί. Πλάκα κάνεις. Αμαλία, να σε συστήσω. Ο Φώτης, η Αγγέλα, η Ντάλια, η Ζουμπουλία. Ζουμπουλία. Α, να το πάλι. Πώς το κάνεις? Ποιο? Τι θα κάνουμε? Πάλι μωρό μου λείπεις, πάλι με καταλείπεις. Θα ήθελα να σου να εδώ για μια νύχτα μόνο. Πάλι μωρό μου φεύγεις, πάλι με αποφεύγεις. Δείτε τι καλή που είναι. Δεν είναι κρίμα. Τι καντεμιά είναι αυτή? Και κάθεται και ήσυχη. Και είναι και υπάκουη. Μόλις της είπαν έρθει εδώ, αμέσως με ακολούθησε. Έλα, τι στείλουμε τότε? Θα την κόψουν τα αλιά. Θα την κόψουν συνέντευξη. Δεν θα φτάσει στις 40. Είναι δυνατόν να την αφήσουν να βγει να μιλήσει έτσι στην τηλεόραση? Ναι. 1000%. Ματώνω, χωρίς εσένα λιώνω. Ματώνω, εσένα θέλω μόνο. Το ρεφρέν το λέει καλά. Δεν έχει νίκη εκεί γι' αυτό. Ας φροντίσουμε τότε να μην χρειαστεί να πει ούτε λι, ούτε νι. Τι εννοείς? Θα δείτε. Καταρχήν πρώτα να βεβαιωθούμε ότι είναι διατεθειμένη να πάει. Τι βλέπεις, Αμαλία? Βίντεο κλιπ. Μάλιστα. Εσύ τι κάνεις στη ζωή σου αυτόν τον καιρό? Τίποτα. Τη γιαγιά μου φροντίζω που είναι στο νοσοκομείο. Α, τι έχει? Ουρολίμωξη. Λέει και ξαφνικά δεν ξέρεις από πού θα σου έρθει. Από δουλειά, εργάζεσαι κάπου? Όχι. Σκέφτομαι όμως να ασχοληθώ με το modeling. Α, σε ενδιαφέρει το modeling, σ' αρέσει? Πολύ. Αχ, βρε Αμαλία μου να χαρείς. Μη λες πολύ. Γιατί είναι πολύ, εγώ αφού πολύ μου αρέσει. Αχ, παιδιά, δεν υποφέρετε. Μόνο αυτή περνάει καλά. Στα πάντα πρέπει να γελάς όλη την ώρα. Και δύο συνεχόμενα τα ακούσατε. Θα σε σκοτώσω. Μη γελάς, σου λέω, εσύ δεν την μιλώ. Αμαλιά, πες λίγο. Ο Γιάννης, ο υδραυλικός από την Κοζάνη. Ντάλια! Ο Γιάννης, ο υδραυλικός από την Κοζάνη. Ο επόμενος. Ποιος είναι? Ό,τι σου χρειάζεται θα το βρεις μέσα στο φάκελο. Όπως πάντα. Φεύγεις την άλλη εβδομάδα για Θεσσαλονίκη, προετοιμάζεις το έδαφος και μου λες πότε θα γίνει. Όσο γίνεται συντομότερα και όσο γίνεται καλύτερα. Δεν θέλω κανένα λάθος αυτή τη φορά. Δεν θα υπάρξει λάθος, να είστε σίγουρος. Με το άλλο θέμα τι γίνεται? Είμαστε κοντά. Πόσο κοντά? Την Παρασκευή θα ξέρουμε. Στον ύπνο μου το είδα, κρατούσα πιστόλι και δίπλα μου περνούσαν κλέφτες πολλοί. Και μες στην καταιγίδα και μέσα στο χιόνι εγώ πυροβολούσα και έκανα σκι. Κι ήμουν αγγέλος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Στις πότες μου φορούσα σπυρούνια χρυσά. Κι ήμουν αγγέλος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Τους κλέφτες κυνηγούσα μες στα βουνά. Στον ύπνο μου το είδα πως έπινα τσάι και μου
τηλεφωνούσε το αφεντικό και μου είπαν του συλλάβω πως θα μ' αγαπάει και πως θα πάω ταξίδι στον Ειρηνικό. Κι ήμουν αγγέλος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι, στις πότες μου φορούσα σπυρούνια χρυσά. Κι ήμουν αγγέλος